Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα άλλο βίντεο gaming. Βλέπετε πέσω στα Ampli guys, αυτός είμαι εγώ και θα πατήσω play να παίξω πίστα. Για να δούμε τώρα σε ποια πίστα θα πάμε. Αυτή με το χιόνι, για να δούμε πόσο εύκολη λέτε να είναι. Αυτό θα το δούμε τώρα, αν είναι εύκολη ή δύσκολη. Για αρχή καλά πάω. Έλα. Ναι, το έχω. Ναι, όχι. Ωραία, ξαναπάω. Έλα. Όχι. Ναι, έλα, εντάξει το βρήκα, έλα. Όχι, θα νικήσουν οι άλλοι. Δεν θα νικήσω εγώ. Όχι. Λέω τώρα να κάνω spin. Πότε πάω να κάνω spin τώρα, δεν ξέρω που κάνουμε. Κάπου θα λέει spin. Εδώ μπορεί να έχει. Τι πατάω, free. Για να δω τι θα μου τύχει. Και μια βλακεία θα μου τύχει, σιγά μου τύχει κάτι καλό. Τι τα χρειάζομαι αυτά, δεν τα χρειάζομαι καθόλου. Να ξαναπατήσω. Λοιπόν, κι άλλος τροχός. Σιγά μου τύχει κάτι καλό. Πάλι αυτά τα abilities. Πάλι στο ίδιο σημείο. Όχι, είναι φαίνεται στημένο, όχι. Ξαναπατήσω play. Για να μπω σε άλλη πίστα. Μου τύχει αυτή εδώ η πίστα. Νομίζω ότι την έχω ξαναπαίξει αυτή. Ούπα. Λάσπη κολλάει. Αυτό τι είναι. Πρέπει να κάθομαι από αυτή τη μεριά για να μην πέφτω. Έλα. Το κατάφερα. Τώρα αυτό. Έλα. Έλα τώρα μπορώ. Έλα μπορώ. Ναι, το κατάφερα. Τώρα το επόμενο είναι αυτό. Εντάξει, εύκολο είναι. Τα κατάφερα. Εδώ ανοίγει. Εγώ. Και... αυτό ήταν, νίκησα. Να με εκεί μπροστά δεξιά ήμουνα. Και τώρα πάμε να δούμε την επόμενη πίστα. Αυτή εδώ. Λοιπόν, τώρα ξεκινάω. Έλα. Το έχω νομίζω. Για αρχή είναι εύκολο, μετά δεν ξέρω. Γιατί φαίνονταν δύσκολο μετά. Λοιπόν, τώρα αυτό. Απλά να ανέβεις είναι αυτό, τίποτα άλλο. 6 άτομα πρέπει να νικήσουν, αλλιώς δεν νικάει κανένας. Δεν νικάει κανένας άλλος, πρέπει να είμαι εγώ. Μαζί με αυτά τα 6 άτομα. Έλα, μπορώ. Ναι, στην πιο δύσκολη τα κατάφερα. Και τώρα η τελευταία πίστα. Αυτή είναι δύσκολη. Ναι, αυτή είναι όντως δύσκολη, πρέπει να είσαι στα πάνω επίπεδα, γιατί άμα πας κάτω, όσο κατεβαίνεις, υπάρχει ένα μεγάλο κενό και πεθαίνεις. Είμαι εγώ πάνω. Νίκησα παιδιά, νίκησα. Και τι πήρα, ποιο είναι το μεγάλο έπαθλο εδώ πέρα στο παιχνίδι? Η κορώνα φυσικά, η κορώνα είναι. Λοιπόν, θα ξαναμπω, πατάω play. Ελπίζω να κερδίσω και εδώ. Με τους δεινόσαυρους τώρα. Εύκολη. Πιστεύω ότι είναι εύκολη αυτή. Ξεκινάω. Το έχω τώρα, μια χαρά τώρα. Ναι, αυτό ήταν. Μια χαρά όλα. Προχωράω, συνεχίζω. Παναγία μου. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται.
Γιατί με σπρώχνουνε. Δεν θέλω να με σπρώχνουνε. Δεν θέλω. Όλο με σπρώχνουνε. Εδώ πέρα από αυτοί που έρχονται. Έλα, όχι, έλα. Εντάξει, τώρα πρέπει να πηδήξω από εδώ. Εντάξει, εύκολο. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, τώρα προχωράω. Όχι, φοβάμαι ότι πρέπει να πάω. Λοιπόν, τώρα. Όχι! Λοιπόν, ξαναπάω. Όχι. Έχασα. Δεν πειράζει τώρα που έχασα. Να είμαστε καλά. Δεν πειράζει παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe για περισσότερα βίντεο. Γεια σας.